Περίεργοι άνθρωποι εμείς οι ψαράδες. Μερικές φορές είναι τόσο δύσκολο για κάποιον που δεν έχει την παραμικρή ιδέα από ψάρεμα να καταλάβει τις αλλαγές στην ψυχολογία μας που μπορεί να προέρχονται από ένα μόνο ψάρι. Ακόμη και αν του εξηγήσεις τους λόγους για τους οποίους νιώθεις έτσι, είναι σχεδόν βέβαιο ότι δεν θα μπορέσει να ταυτιστεί μαζί σου. Ένα ψάρι μπορεί να σε κάνει να γυρίσεις στο σπίτι σου μέσα στη χαρά και το χαμόγελο, αλλά και μέσα στα νεύρα και την απογοήτευση. Όλα αυτά τα χρόνια, έχοντας μιλήσει με παλιούς ψαράδες για τις εμπειρίες τους στη θάλασσα, έχω ακούσει να μιλάνε για ψάρια που ακόμα μέχρι και σήμερα μπορούν να κάνουν το πρόσωπό τους να αλλάζει έκφραση. Είτε στην επιτυχία είτε στην αποτυχία ενός ψαρέματος, ένα ψάρι μπορεί να κάνει την καρδιά σου να χτυπάει σαν τύμπανο. Η ανατριχύλα που νιώθεις όταν ακούς τα φρένα του μηχανισμού σου να ρουλιάζουν και εσύ να προσπαθείς να μαντέψεις τι μπορεί να υπάρχει στην άλλη άκρη της αρματοσιάς σου, είναι κάτι που σου μένει αξέχαστο. Αυτή είναι η ουσία του ψαρέματος για μένα. Αυτές οι στιγμές της μάχης με το θύραμά σου, χωρίς να έχει καμία σημασία αν το ψάρι θα βγει ή όχι. Σε ένα τέτοιο ψάρι είναι αφιερωμένο αυτό το βίντεο. Και σε όλους εμάς τους ψαράδες, που κάποιοι μπορεί να μας αποκαλούν τρελούς επειδή δεν μπορούν να μας καταλάβουν, ενώ εμείς απλά επιπλέουμε πάνω στο πάθος μας, την θάλασσα. Ήταν ανάγκη να στήσω καφέ τώρα. Τώρα ήταν ανάγκη να στήσω καφέ. Ναι, τώρα ήταν. Τώρα. Ναι. Έλα πάμε τώρα. Σειρά μου. Το παίρνει. Τι το δίνει. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Οι σκέψεις που περνάνε από το μυαλό σου όταν έχεις να κάνεις με ένα τέτοιο ψάρι είναι πολλές. Όμως εμένα η σκέψη στο κεφάλι μου που νικούσε τις υπόλοιπες ήταν ότι στο μηχανισμό μου έχω ένα νήμα διαμέτρου 0,18. Δύσκολα τα πράγματα, μάγκα μου. Θα το παλέψω όμως. Τουλάχιστον να ευχαριστηθώ τράβηγμα και φρένα. Τέτοια ψάρια άλλωστε δεν τα συναντάς κάθε μέρα. Τι? Να το, αυτό εκεί που πήδηξε είναι. Εκεί είναι. Ναι. Τόσο μακριά και... Το κατάλαβα εγώ.
Πού να η ψηφία. Κοιμάσαι, το δεις, θα πηδήξεις πάλι. Ναι. Το βλέπεις. Α, το εκεί πέρα είναι, μπροστά μας. Το βλέπεις? Ναι. Το ψάρι ανέβηκε στην επιφάνεια 2 φορές. Πολλές ήταν και οι φορές που το κυνήγησα από πίσω με τη βάρκα, γιατί φοβόμουν ότι θα μου τελειώσουν τα 180 μέτρα νήμα που είχε ο μηχανισμός μου συνολικά. Ό,τι ήθελε με έκανε. Τώρα θέλεις όμως. Βλέπεις τι κάνει. Μεγάλο το ψάρι, μην λέμε τώρα. Το πάω από 30 κράτη εγώ. Άρα, 30. 100%. Ακούραστο είναι. Ανεβαίνει προς τα πάνω. Έχοντας στη σκέψη μου το φίλο Βασίλη Μάρο, που είχα την χαρά και την τιμή να βρεθώ αρκετές φορές μαζί του για ψάραμα, και έχοντας δει το συγκεκριμένο καλάμι στα χέρια του να παλεύει με θηρία, υπολόγισα ότι έχω να κάνω με ένα ψάρι το οποίο ήταν πάνω από 50 κιλά. Υπερβάλλω, λέτε? Κάτσε κάτω, τι πάρα! Ό,τι θέλει με κάνει. Του ανήκω, δεν μου ανήκει. Λίγο. Να σε δώσω δικό μου το τουλάχιστον. Σταμάτα! Παρακαλώ! Τσεκάρε την μπαταρία της κάμερας. Πάνω δεξιά. Από δεξιά. Ωραία. Δεν είναι σταματημένο. Έλα λίγο! Θα ηρεμήσεις λίγο να το συνηθίσουμε. Έλα σου πάρω εγώ το κεφάλι. Να σε ανεβάσω λίγο τουλάχιστον. Στο βυθόμετρο δεν μπορώ να το δω. 147 μέτρα βάθος λέει. Μας έχει πάρει αλλού ρε. Έχει φύγει από την ξέρω. Να το πάλι.
θες να ανέβεις λίγο να συζητήσουμε. Εντάξει, συγγνώμη. Αυτό το καραβάκι δεν το θέλω πάνω, μου κάνει δουλειά. Κάτι πολύ θύμα. Ό,τι του πήρα μου το πήρε πίσω τώρα. Μπορεί και παραπάνω. Έλα! Αυτό. Το έχω γυρίσει το κεφάλι. Θέλω να πιστεύω. Πας. Κανένα λόγο. Πρέπει να είμαστε τουλάχιστον 20 λεπτά ήδη. 20 λεπτά είναι η κάμερα. Τουλάχιστον. Εξοπλισμός στα όρια. Ένα καλάμι γονατισμένο. Τα χέρια και η μέση μου να κοντεύουν να σπάσουν από την κούραση. Και ένα ψάρι που ύστερα από τόση ώρα τραβάει ακόμα σαν τρένο.
Μ' αρέσει που το έπαιζα και γεμάτος αυτοπεποίθηση πριν, ότι το πήρα. Και του την έλεγα κιόλας. Σειρά μου τώρα. Πάρ' τα αρχίδια. Το λέω μου. Μήπως να το κόψω. Να πάει στην ευχή. Θέλω κάτσω να το παλέψω. Μήπως καταφέρω να το ανεβάσω απάνω, να το δείξει η κάμερα. Θα κάτσεις το παλέπι όσο μπορείς. Δεν σου αντέχει. Το ψάρεμα με ένα τέτοιο ψάρι απέναντί σου μπορείς εύκολα να το παρομοιάσεις με μάχες που δίνουμε στη ζωή μας. Καταστάσεις τις οποίες οι πιθανότητες να νικήσεις ή να χάσεις εναλλάσσονται τόσο εύκολα και εκεί που δεν το περιμένεις. Το αποτέλεσμα όμως, όποιο και να είναι αυτό, μπορεί να σε διδάξει πολλά πράγματα για τον εαυτό σου και για τον τρόπο που προσαρμόζεσαι, είτε στις επιτυχίες είτε στις αποτυχίες σου. Σημασία έχει να το παλεύεις. Νομίζω ότι δεν έχετε πάνω. Τελικά νίκησε. 36 λεπτά κράτησε η μάχη μαζί του. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να το κάνω να έρθει για μια φωτογραφία μαζί μου, μιας και απαγκιστρώθηκε σε ένα τράβηγμα δυνατό που έκανα με λίγο πιο σφιχτά φρένα. Ούτως ή άλλως ήταν ένα ψάρι το οποίο νομικά δεν θα μπορούσα να το γατζώσω ποτέ και το γνώριζα αυτό. Παρ' όλα αυτά η πρόκληση να το παλέψω μέχρι να το απαγκιστρώσω με κέρδισε και μπορώ να πω ότι το ευχαριστήθηκα όσο δεν πάει. Αυτό είναι το ψάρεμα. Ό,τι καλύτερο έχω ζήσει στο ψάρεμα. Αυτή η τσιμπιά. Και αυτό το ψάρι καλά έκανε και έφυγε. Δεν το ήθελα. Ακόμα και αν ανέβαινα πάνω, είχα πει στον εαυτό μου από πριν ότι αν δεν μπορούσα να του βγάλω το αγκίστρι, πράγμα το οποίο πιστεύω θα ήταν επικίνδυνο, θα του κόβα την πετονιά, το νήμα ή το παράμαλο όσο πιο κοντά μου μπορούσα να το φέρω και θα ήθελα να φύγει. Για την ιστορία, 18 παράμαλο, φρένα δεν ξέρω πόσα κιλά, δεν έχω ιδέα πόσα κιλά φρένα. Fish Black Minnow. Και 120 κεφαλή. Το σώμα, η κεφαλή, δεν ξέρω. Και 50 διάρι παράμαλο, το οποίο πραγματικά με έβγαλε στο πρόσωπο. Μετά από όλο αυτό το ζόρι. Και το παράμαλο και ο κόμπος μου και το νήμα που ήταν 0,18. Αυτή η μάχη είναι σίγουρο ότι θα μου μείνει αξέχαστη. Θα τη θυμάμαι για πολλά χρόνια. Το ψάρεμα κάπου εδώ τελειώνει για σήμερα. Ο ήλιος πέφτει. Έχει πέσει ήδη πίσω το βουνό. Πόσο κράτησε? Κράτησε, είναι, για δες το βίντεο λίγο, να μου πεις. 38 λεπτά. 38. 38 Ναι. από τη στιγμή που πάτησε το κλικ. Ναι. 38 λεπτά. Μείον τα 3 που μιλάω τώρα, 35 λεπτά. Ένα ψάρι τρένο. Τρένο. Απίστευτο τράβηγμα. Κάθε φορά που σταματούσα τη μηχανή στο ρελαντί, χωρίς γκάζι, ένιωθα τη βάρκα να γυρνάει όπου γουστάρει εκείνο με πήγαινε. Όπου γούσταρε εκείνο. Όπου γούσταρε και ήταν η πορεία του, με γύρισε. Μία φορά ανέβηκε ψηλά και έκανε δυο άλματα, δεν κατάλαβα τι ήτανε. Είδα μόνο τον παφλασμό του από μακριά, καμιά 60-70 μέτρα μακριά, μπορεί και λίγο παραπάνω τώρα. Πάνω στην ένταση δεν μέτρησα. Ακούω γνώμες από εσάς. Η τούνα και ο ξηφιάς έχουν αυτή τη συμπεριφορά.
υποψηφία σίγουρα θα ανέβει απάνω να κάνει άλμα, να ξεφύγει. Η Τούνα δεν ξέρω. Νομίζω και η Τούνα ότι μπορεί να ανέβει απάνω. Στο φευγιό της και πάνω στην τρέλα της να ξεφύγει. Ακούω γνώμη από εσάς τι μπορεί να ήταν. Αφήστε μου από κάτω στο βίντεο αυτό τα σχόλιά σας. Να είστε όλοι καλά. Το χαμόγελο θα είναι ζωγραφισμένο όλη νύχτα σήμερα. Γεια σας. Τα λέμε. Ψαροσυνάφη. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου. Αν θέλετε κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου και πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τις επόμενες ψαρευτικές ιστορίες μου.